Στην ουρά εκεί, έλα. Πάρει και αυτήν τώρα. Τη βάλει την έλευση από πίσω του κόξεις. Πώς θα το παραπώνω ρε. Πώς τι γίνεται ρε. Έχετε γρήγορα πια. Α, μπράβο. Τώρα έγινε δουλειά. Έτσι. Τράβα τώρα. Τράβα και αυτή την τριχιά κόντρα να μην φύγει τη σκάλα. Δεν να φύγει τη σκάλα Έλα. Περίμενε. Θέλω και χειροκρότημα στο τέλος μόλις κατηβεί. Όλοι χαζομάρες. Και υπεύθυνη δήλωση με τα ονόματα. Και να πας κάποιος στα μούτρα τώρα. Κάνα 50 είναι σίγουρα. Κάνα 50 θα είναι σίγουρα. Είναι ρε. Έλα βγάλ' τώρα το καημένο. Μιλάμε και η πρώτη διάσωση χειριού. Μπορεί να έχει τώρα. Εδώ είμαστε εμείς εδώ μισή ώρα και. Τότε μπορεί να έχει πάνω από καμιά ώρα. Δεν είναι. Είναι την ώρα που ανέβαινα εγώ δεν ήταν. Θα το Και εμείς όταν ανεβήκα πριν. Εκεί κάτι που δεν ανέβαινε τέτοιο. Έλα, άντε. Άστρε, κατεβήκε το γάζ κάτω του σκηνή. Άμα φύγει το ζωντανό, δεν ψάξεις να το βρεις μαλάκα. Ας το έβγαλε μόνο του. Το έβγαλε. Τι που θα ρε πάλι καλά. το εργαλείο πιο πίσω με γύρισα μια σκάλα και Άστρε να χαρεί τώρα. εντάξει. Άμα δες ξανακριβώ.